Καλησπέρα και πάλι. Στο πλαίσιο το ίδιο με τα προηγούμενα βίντεο θα κάνουμε πάλι σχολιασμό κάποιων πλάνων που έχω. Αυτή τη φορά θα δούμε ένα πραγματικά πολύ σπάνιο πλάνο με έναν μεγάλο ροφό που πλησιάζει. Μία συναγρίδα η οποία είναι πολύ ρηχά, την έχω εντοπίσει από την επιφάνεια και καταφέρνω και την πιάνω. Και άλλη μία βουτιά η οποία, χωρίς να έχω συγκεκριμένο πράγμα στο μυαλό μου, καταλήγω ουσιαστικά να ντουφεκίσω ένα ψάρι το οποίο τυχαία περνάει μπροστά μου. Πάμε όμως να δούμε τα βίντεο και να σχολιάσουμε πάνω σε αυτά πιο συγκεκριμένα. Έχω δεχθεί πολλά σχόλια σχετικά με αυτό το όπλο που χρησιμοποιώ τελευταία και βλέπετε σε αυτά τα βίντεο, το οποίο φαίνεται πολύπλοκο, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είναι. Και εγώ την πρώτη φορά όταν το είδα έπρεπε να το επεξεργαστώ αρκετή ώρα για να καταλάβω με ποιο τρόπο οπλίζει, αλλά από τη στιγμή που το έκανα μία φορά συνειδητοποίησα ότι είναι απλά μια ρουτίνα και ουσιαστικά ο κόπος που χρειάζεται για να οπλίσεις ένα όπλο που ρίχνει μια τέτοια βέργα, συζητάμε για μια βέργα η οποία είναι 1,60 σε μήκος και 9 χιλιοστά διάμετρο, εξορισμού είναι ένα μεγάλο όπλο, οπότε η προσπάθεια ουσιαστικά που κάνεις για να οπλίσεις αυτό είναι σαν να οπλίζεις ένα μεγάλο πολυλάστιχο όπλο. Σε αυτό το βίντεο καταφέρω να πιάσω ένα ροφό ο οποίος ζυγίζει περίπου 12 κιλά και είναι, αν θυμάμαι καλά, περίπου στο βάθος των 35-36 μέτρων και πρόκειται για μία σύλληψη πολύ σπάνια, την οποία και εγώ ο ίδιος έχω, αν θυμάμαι καλά, πρέπει να έχω ζήσει άλλη μία ή δύο φορές στη ζωή μου. Επιλέγω να σταθώ στην κορυφή ενός μεγάλου μονόπετρου, ώστε να μπορώ να υποπτεύω το χώρο γύρω-γύρω, αναγνωριστικά σε ένα κομμάτι το οποίο δεν το γνωρίζω, και όλος περιέργως ένας ροφός πλησιάζει προς το μέρος μου, ερχόμενος από πολύ μακριά από το ανοιχτό νερό. Έπειτα από τη βολή συνειδητοποιώ ότι αρκετά πιο πίσω υπάρχει άλλος ένας βράχινος όγκος στο ίδιο ύψος, αλλά και πάλι το γεγονός ότι ο ροφός ταξίδεψε στα μεσόνερα για μια απόσταση πάνω από 25-30 μέτρα είναι κάτι εξαιρετικό και πλησίασε κατά μέτωπο επάνω μου
σαν να ήταν, πώς θα το πω, συναγρίδα ή κάποιο άλλο πελαγικό. Μετά τη σύλληψή του και στην προσπάθειά μου να εξηγήσω τι συνέβη, έκανα μερικές βουτιές ακόμη γύρω για να δω την περιοχή και να καταλάβω, γιατί για μένα το ψαροντούφεκο δεν τελειώνει απλά στη σύλληψη ενός ψαριού, αλλά ουσιαστικά στην κατανόηση του τρόπου με το οποίο το ψάρι αυτό πιάστηκε, ποιες ήταν οι συνθήκες οι οποίες συνετέλεσαν στο να πιαστεί αυτό το ψάρι και ούτω καθεξής. Κάνοντας κάποιες βουτιές στην περιοχή γύρω-γύρω, η μοναδική εξήγηση που μπορώ να δώσω είναι ότι κατά πάσα πιθανότητα αυτό το ψάρι πρέπει να είχε θαλάμι κοντά στο σημείο το οποίο στεκόμουν εγώ, και αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να θέλει να επιστρέψει στο θαλάμι του και απλά εγώ βρέθηκα στην πορεία του. Ας πάμε να δούμε το βίντεο όμως για να καταλάβουμε περί τίνος πρόκειται. Σε αυτό το βίντεο βρίσκομαι αρχή καλοκαιριού στις Κυκλάδες. Δεν έχει θολώσει ακόμα το τοπίο από άποψη ορατότητας, αυτό που ανέφερα στο προηγούμενο βίντεο μου σε σχέση με τον εφορισμό του πλανκτών. Και το νερό είναι αρκετά καθαρό. Διαλέγω να κάνω μία βουτιά στην υποβρύχια προέκταση ενός κάβου, τον οποίο γνωρίζω και ψαρεύω εδώ και αρκετά χρόνια, αλλά δεν έχω κάποιο συγκεκριμένο στόχο στο μυαλό μου. Δεν έχω ξαναβουτήξει εκείνη την ημέρα. Ξεκινάω και στην αρχή εντοπίζω μία πολύ ωραία στήρα από αυτές που έχουν την άσπρη κοιλιά, και όσοι ψαρεύουν με καρτέρι και συρτό καρτέρι είμαι βέβαιος ότι καταλαβαίνουν τι εννοώ, περί τίνος πρόκειται. Ένα πολύ εντυπωσιακό ψάρι.
το οποίο όμως δεν πλησιάζει στο καρτέρι και καταλήγω να πιάσω το επόμενο ψάρι που έρχεται κοντά μου, που είναι μια συναγρίδα κοντά στα 2 κιλά, η οποία μετά τη βολή μένει αυτό που λέμε ξερή. Πάμε να το δούμε. Ομολογουμένως, οι συναγρίδες μετά την περίοδο αναπαραγωγής γίνονται πιο κινητικές και αυτό τις κάνει, θα μπορούσα να πω, και λίγο πιο απερίσκεπτες. Δηλαδή κινούνται σε περιοχές τις οποίες κινούμαστε κι εμείς. Στην αρχή του φετινού καλοκαιριού βρέθηκα σε ένα μέρος στις Κυκλάδες το οποίο έχει ο βυθός μεγάλη κλίση και κολυμπώντας παράλληλα στην ακτογραμμή, κολλημένος με το βράχο, εντόπισα μια συναγρίδα η οποία σε βάθος περίπου 10 μέτρων κολυμπούσε και κυνηγούσε τις σκαλόγρες και το ψηλό που υπήρχε σε αυτό το βάθος. Έχοντας παραμείνει στην επιφάνεια για αρκετή ώρα, παρατήρησα τις κινήσεις της και σε κάποια στιγμή αποφάσισα να καταδυθώ και να βρεθώ μπροστά στην πορεία της. Έτσι και έγινε και το ψάρι μόλις αντιλήφθηκε την παρουσία μου ήρθε προς τα πάνω μου και κατάφερα να κάνω μια βολή η οποία ήταν κέρια. Αξίζει να παρατηρήσετε το σχήμα του σώματος του ψαριού, το οποίο σε σχέση με τις άλλες συναγρίδες θα δείτε ότι είναι πιο λεπτό και πιο μακρύ. Αυτό έχει να κάνει με το γεγονός που σας ανέφερα στην αρχή, ότι βρίσκεται ακριβώς δηλαδή μετά την αναπαραγωγική περίοδο και έχει αδειάσει, ας πούμε, το σώμα της από τα αυγά και έχει καταναλώσει και όποιο λίπος είχε, ας πούμε, για να φέρει σε πέρα στη διαδικασία αυτή. Πάμε να το δούμε.
τέλος, για να κλείσουμε αυτό το βίντεο, έχω να σας πω ότι καλά θα είναι να ψαρέψετε τώρα που μπορείτε όσο το δυνατόν περισσότερο, γιατί έτσι όπως εξελίσσεται η ζωή μας τα τελευταία χρόνια δεν ξέρουμε τι μας ξημερώνει. Οπότε καταδυθείτε, χαρείτε το, ψαρέψτε και να είστε όσο το δυνατόν πιο κοντά στη φύση γίνεται. Καλή συνέχεια και θα σας δώσω το επόμενο.